Παιδες, είμαστε ο ραδιοφωνικός σταθμός οι Γκαζούριδες. Έπιπλα για κάθε χώρο, στην Αττική Οδό. Τηλέφωνο 8225-120. Μίλα. Ήδη γεινείς. Ενεργούμε για σας πριν από σας. Κούλα μ' ακούς? Πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Οικόπεδο στην Κερατέα. Τηλέφωνο 2232-835. Μίλα. Κατσαρόλες σύφυλες. Νοικοκυρές σύφυλες. Μαγειρεύουμε για σας πριν από σας. Τι λέω μαλάκες. Κούλα μ' ακούς? Πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Μπουζουξίδικο, τα 4 εξαδέρφια. Και να σκούχετε με το τρένο 5. Τι λες, πω. Εστιατόριο ο Τάκης. Σπεσιαλιτέ μας. Βραστό νερό. Τι λες, πω. Πιτσαρία στο Περιστέρι. Πίτα γαβριτσιόζα, πίτα ρουφιανόζα. Γραφείο Κηδιών, το γρήγορο φτιάρι. Τηλέφωνο 210-34-55-666. Εστιατόριο η Κούλα. Στο Περιστέρι κι αυτό. Τηλέφωνο 85-32-120. Κυριάκο μ' ακούς? Πειράζουμε και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει.